Ο Αστέρας Μαχαιράδου ήταν ο μεγάλος νικητής στον δεύτερο ημιτελικό του κυπέλου. Η ομάδα του Μαχαιράδου πέτυχε τη μεγάλη ανατροπή, επικρατώντας με 2-1 του Τσιλιβί και θα αντιμετωπίσει στο μεγάλο τελικό της 25ης Μαρτίου το Καταστάρι. Εκτελέστηκε γρήγορα. Θα βγει η σέντρα, θα διώξει ο Μάργαρης, όχι, η μπάλα έχει βρει στο δοκάρι και βγαίνει out. Βοζαΐτης, μας θα βγάλει τη σέντρα, θα τη βγάλει, θα περάσει, λάθος παραλίγο εκεί, αλλά ο Κυπριώτης ήταν σε ετοιμότητα. Πλάγιο με το Βοζαΐτη. Ο Γιάννης Βοζαΐτης το εκτελεί γρήγορα, το γέμισμα, η μπάλα πέρασε, κεφαλιά, γκολ! 0-1 με τον Κομιώτη. Ο Κομιώτης χρήζεται σκόρερ λοιπόν στο 31 για την ομάδα του Τσιλιβί. Με κεφαλιά, όπως είδατε, νίκησε τον αντίπαλό του. Ήταν η κεφαλιά του Στιέμπη, κεφαλιά πάσα του Στιέμπη στον Κομιώτη. Ο τελευταίος πέτυχε τον γκολ. Ματαράγκας, προθυμένη παλιά για τον Τσιλίκη. Τσιλίκης μέσα στη μεγάλη περιοχή θα βγάλει τη σέντρα. Η μπάλα προς τα πίσω για τον Αγγελόπουλο, ο οποίος γυρίζει. Το σούτ από τον Αγγελόπουλο, καλό δοκάρι και γκολ. 1-1 με τον Διονύση Αγγελόπουλο να ισοφαρίζει πολύ γρήγορα και να φέρνει το παιχνίδι στα ίσια. Στο δεύτερο λεπτό της επανάληψης, 47ο λεπτό λοιπόν, ο Αγγελόπουλος έγινε αποδέκτης της μπάλας. Βέβαια από την σέντρα που του έκανε ο Τσιλίκης η μπάλα πήγε προς τα πίσω, τη διεκδίκησε, την κέρδισε ο Αγγελόπουλος. Έκανε ένα πολύ ωραίο σουτ, δεν μπόρεσε να αντιδράσει ο Μπάμπης ο Μάργαρης. Η μπάλα χτύπησε πρώτα στο αριστερό, στο αριστερό δοκάρι και στη συνέχεια κατέληξε στα δίχτυα του. Έτσι λοιπόν από το 47ο λεπτό το παιχνίδι είναι στα ίσια. 1-1. Να λοιπόν που ξεκινάει με τους καλύτερους Ιωνούς το δεύτερο ημίχρονο. Κεφαλιά, για να δούμε τώρα το σκόρ για τον Κομιώτη. Κομιώτη στο σουτ, μπάλα δοκάρι. Μεγάλη ευκαιρία για τους φιλοξενούμενους με τον Κομιώτη από δεξιά. Η μπάλα στη μεγάλη περιοχή, για να δούμε τώρα, βγαίνει εκεί, μπάλα στο δοκάρι και πάλι βγήκε ο Κυπριώτης, δεν μπόρεσε να την πιάσει. Η μπάλα χτύπησε στο δεξί του δοκάρι. Πλασαριστά από τον Ματαράγκα για τον Ρούτσι. Και πάλι Ματαράγκας ετοιμάζεται να σουτάρει, θα βγάλει σέντρα τελικά στο δεύτερο δοκάρι. Περνάει η μπάλα, Αγγελόπουλος, για να δούμε για κακό κοντρόλ, αλλά πολύ ωραία. Ο Αγγελόπουλος θα μπει στη φάση και θα πετύχει το δεύτερο προσωπικό του γκολ στο 18 του δευτέρου ημιχρόνου. Να λοιπόν η πλήρης ανατροπή από τον Αστέρα Μαχαιράδου, κυρίες και κύριοι, με τον Αγγελόπουλο και πάλι. Στο 63 να πετυχαίνει το δεύτερο προσωπικό του γκολ. Είχε πετύχει στο 47 την ισοφάριση. Ο Αγγελόπουλος λοιπόν, που έδειξε στην αρχή να χάνει το κοντρόλ, αλλά τελικά κατάφερε με αυτόν τον τρόπο που είδατε κι εσείς να πετυχαίνει το γκολ